Το 1962 γυρίστηκε στην Ελλάδα η υπερπαραγωγή της 20th Century Fox 300 Σπαρτιάτες ή αλλιώς ο Λέων της Σπάρτης. Μόνο που δεν ήταν υπερπαραγωγή. Η ταινία κόστισε 1,5 εκατομμύριο δολάρια, κάτι που για τα χολιγουντιανά πρότυπα εκείνης της εποχής ήταν αρκετά χαμηλά. Αν σκεφτεί δηλαδή κανείς ότι το LC κόστισε 7 εκατομμύρια δολάρια, το Ben Hur 15, ο Σπάρτακος 12, η πτώση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας 19 και η Κλεοπάτρα που χρεοκόπησε και ένα ολόκληρο στούντιο 30, καταλαβαίνει κανείς ότι τα επίπεδα είναι πολύ χαμηλά. Εν πάση περιπτώσει, είναι όμως κάτι παραπάνω από τις ταινίες χλαμίδας που έκανε η Σινετσιτά εκείνη την εποχή. Οπότε δεν είναι υπερπαραγωγή, άσχετα μα προπαγανδίστηκε έτσι για να τονώσει το εθνικό φρόνημα, γι' αυτό και εξάλλου και δεν παίζει και κανένας μεγάλος στάρ. Τη μουσική όμως της ταινίας την έχει γράψει ο τιτανοτεράστιος Μάνος Χατζηδάκης. Στην ταινία δεν υπάρχει τίποτα που να μην είναι μέτριο. Τίποτα. Σενάριο, σκηνοθεσία, ερμηνείες, κουστούμια, σκηνικά, όλα είναι επικώς μέτρια. Άσε που από ιστορικής πλευράς είναι δηλαδή, και μιλάμε τώρα για τα χοντρά πράγματα, έτσι, όχι κάτι άλλο, λεπτομέρειες. Δηλαδή νομίζεις ότι είναι Ρωμαίοι, όχι Σπαρτιάτες. Άσε που εγώ είχα διαβάσει την ιστορία μικρός ότι ήταν ένα στενό πέρασμα και ήταν ο ένας πίσω από τον άλλον. Ήταν μπροστά 10 άτομα και ήταν όλοι πίσω. Και με το που βλέπω την ταινία, γιατί ήμουν μικρός όταν την είδα σε μια ευθεία γραμμή τους Σπαρτιάτες τον έναν δίπλα στον άλλο και λέω τι έγινε, πού το στενό πέρασμα. Τέλος πάντων, εμάς μας ενδιαφέρει η μουσική, όλα τα άλλα τα προσπερνάμε. Και η μουσική είναι εξαιρετική, είναι κλάσης ανώτερη από την ταινία. Πραγματικά θαυμάσια. Λοιπόν, τι έχει κάνει εδώ ο Χατζηδάκης? Έχει κάνει δύο βασικά θέματα τα οποία αντιπροσωπεύουν το στρατό της Σπάρτης. Το ένα είναι το βαρύ Μάρς που αντιπροσωπεύει το βαρύ πεζικό, τους στρατιώτες, και το άλλο είναι το ελαφρύ Μάρς, το οποίο αντιπροσωπεύει τους σύλλοτες, τους βοηθούς, τους μουσικούς. Αυτούς τέλος πάντων, γι' αυτό έχει και μια ελαφριά ενορχήστρωση. Σε αντίθεση με το βαρύ μας, το οποίο αντιπροσωπεύει το βαρύ πεζικό, τους Σπαρτιάτες οπλίτες, το οποίο είναι πραγματικά στιβαρό και έντονο. Υπάρχει μάλιστα μια πολύ εντυπωσιακή παραλλαγή του θέματος, όπου οι Σπαρτιάτες είναι εξαπλωμένοι κάτω και ξεκουράζονται και περιποιούνται τις πληγές του Πενθέα, όπου ο Χατζηδάκης δίνει το βασικό θέμα σε αντρική χοροδία να το ερμηνεύσει, δίνοντας έτσι έναν θρησκευτικό τόνο στην ατμόσφαιρα, προφανώς για να υπογραμμίσει την θρησκευτικότητα των Σπαρτιατών. Αυτά λοιπόν τα δύο θέματα, το ελαφρύ μας και το βαρύ μας, μπλέκουν συνεχώς το ένα μέσα στα πόδια του άλλου, δημιουργώντας μια διαλεκτική σχέση, σαν να δηλώνεται μέσω της μουσικής ότι το ένα δεν μπορεί χωρίς το άλλο. Μάλιστα, δύο είναι οι περιπτώσεις όπου παρουσιάζεται εξαιρετικά αυτή η διαλεκτική σχέση. Το ένα είναι στην ορκομοσία του Φίλωνα, όπου δεν έχει γίνει ακόμα Σπαρτιάτης και πάει να ορκιστεί. Προσέξτε πως το θέμα που είναι για το βαρύ πεζικό παίζεται από ξύλινα, γιατί ακόμα σου λέει δεν έχει γίνει Σπαρτιάτης. The enemies of Greece wherever they may be and fight them fearlessly until victory or death. Now, taking the place of your dead mother, I'm giving you this shield. Και στη δεύτερη περίπτωση δείτε πως παίρνει την επιβλητική του μορφή στην πορεία των Σπαρτιατών προς τις Θερμοπύλες. Ένα περίεργο πράγμα, ρε παιδί μου, στη σύγχρονη κινηματογραφική μουσική, δεν μπορώ να καταλάβω τι έχουν γίνει τα ξύλινα. Πραγματικά απορώ. Τι έχουν γίνει, έχουν απαγορευτεί, έχουν καταργηθεί, έχουν εξαφανιστεί, δεν μπορούν να βρουν συνθέτες που να ξέρουν να γράφουν για ξύλινα, δεν θέλουν οι σκηνοθέτες, δεν θέλουν η παραγωγή. Δεν μπορώ να το καταλάβω.
Τέλος πάντων, συνεχίζω. Ο Χατζηδάκης λοιπόν έχει γράψει και ένα τρίτο βασικό θέμα, το οποίο αντιπροσωπεύει τον έρωτα του βασιλιά Λεωνίδα με τη Γοργό. Και είναι πραγματικά καταπληκτικό, είναι σήμα κατά τεθέν του Χατζηδάκη αυτό το ύφος, αυτή η μελαγχολία, αυτή η τραγικότητα, αυτό το πάθος, το συναίσθημα, το οποίο όχι μόνο είναι εκεί για να τονίσει τον έρωτα του Λεωνίδα με τη Γοργό, αλλά είναι εκεί για να τονίσει και την τραγικότητα των Σπαρτιατών, των 300 πολεμιστών. Και κρατήστε αυτή τη μελωδία γιατί θα τη χρειαστούμε. He said that you will be the Spartan king best remembered amongst men. And he said that for centuries to come, women will sing songs about my lonely, no, I cannot live without you. You must trust me, Lord. I love you more than life itself. I don't want you to die. It would be my end, too. Αυτά λοιπόν τα τρία θέματα, αυτές οι τρεις ιδέες, το ελαφρύ μας, το βαρύ μας και το λάφθη, αποτελούν το βασικό θέμα της ταινίας 300 Σπαρτιάτες. Μάλιστα στην αρχή ο Χατζηδάκης ξεκινάει πρώτα με το υποστηρικτικό και μετά βάζει το βαρύ μας. Επειδή όμως υπάρχει και ένα άλλο ερωτικό plotline στην ταινία μεταξύ του Φίλωνα και της Ελλάδας, Ελλάδα λέγανε την κοπέλα, ο Χατζηδάκης έγραψε ένα καινούριο θέμα, το οποίο είναι πραγματικά θεσπέσιο, το στήριξε στα έγχορδα και στα ξύλινα και είναι μια απόλαυση να το ακούσει, έχει όλες αυτές τις νορχιστρωτικές λιχουδιές και το ύφος που έχουν οι συνθέσεις του Μάνου Χατζηδάκη. What have you been doing today? Exercising with spear, sword, and javelin, talking about the war. Any news? Everyone's saying we're going to march north. To Corinth? Comes. Phelan. Alas. Phelan, you're Spartan again. Αυτά για το ελληνικό στρατόπεδο. Για τους Πέρσες έχει γράψει ένα Μάρς ανατολίτικων επιρροών, με ανατολίτικες ενορχιστρώσεις και έχει προσθέσει κρουστά, κάποια ειδικά κρουστά πρέπει να είναι, τα οποία χαρακτηρίζουν το περσικό ιππικό. Θα το ακούσετε, είναι πολύ έντονο. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγονται αυτά τα κρουστά. Αν ξέρει κάποιος μπορεί να μου γράψει κάτω στα σχόλια, γιατί εγώ δεν το γνωρίζω. Και στα Action Cues δημιούργησε θέματα με βάση τα έγχορδα, τα οποία δεν είναι μελωδικά, αλλά βγάζουν μια αποπνικτική, μια ζωφερή και μια χαοτική ατμόσφαιρα, η οποία κάνει αντίθεση με την ελληνική μελωδικότητα. Και πάμε στο επίμαχο σημείο. Το πέρασμα έχει προδοθεί και οι μύδοι επιτέλους θα διαβούνε. Ο Ξέρξης, σίγουρος για την νίκη του, προελάβει επάνω στο άρμα του. Ο Λεωνίδας στέλνει τους θεσπίεις πίσω, ώστε να καθυστερήσει την κυκλωτική κίνηση των Περσών, να του δοθεί χρόνος για να σκοτώσει τον Ξέρξη. Ο Χατζηδάκης, για την προέλαση των Περσών, βάζει κάτι σάλπιγγες να παίζουν ετεροχρονισμένα σαν ηχό. Έναν ήχο ο οποίος είναι από τον κάτω κόσμο, είναι σαν κάλεσμα του Άδη. Και το έχει
ταιριάξει μαζί με τον ήχο από τα ακουστά που βγάζει για να χαρακτηρίσει το υπηκό. Αυτά τα δύο μαζί λοιπόν δημιουργούν μια εφιαλτική ατμόσφαιρα, έναν εφιαλτικό κίνδυνο προς τους Σπαρτιάτες. Tell Demopoulos to hold out as long as he can. Yes, sir. Ο Λεωνίδας παίρνει την τελευταία του απόφαση. Διατάσσει επίθεση την ώρα που είναι όλα τελειωμένα. Δηλαδή έχει το κεφάλι του μέσα στο στόμα του λύκου και του λέει γραμμίσου. Και ξεκινάει το τελευταίο Μάρς των Σπαρτιατών. Και βάζει ο Χατζηδάκης το θέμα. Αλλά εδώ είναι το ζουμί. Δεν βάζει το θέμα που είναι για τους οπλίτες, που αντιπροσωπεύει το βαρύ πεζικό. Βάζει το ελαφρύ. Ξεκινάει με το ελαφρύ. Και λες τι γίνεται ρε εσύ, εδώ είναι η κλιμάκωση, εδώ περιμένω να μπει. Παμ, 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 παμ. Όχι, ξεκινάει με το ελαφρύ και το βάζει να συνδιαλέγεται με τις σάλπικες του κάτω κόσμου. So we shall attack and kill Xerxes! Ακούσατε τι έχει βάλει. Ακούσατε τι έχει βάλει. Ξυλόφωνο. Ξυλόφωνο ρε μάλακα. Ξυλόφωνο σε ιστορικό έπος. Στην τελική μάχη. Λίγο πριν το θάνατο. Ανήκουστο. Ναι κύριε, διότι το ξυλόφωνο χαλάει τη δραματικότητα. Δεν μπορεί να μου το βάζεις στην πιο κρίσιμη στιγμή του έργου. Αλλά είσαι Χατζηδάκης και κάνεις ό,τι γουστάρεις. Και βάζεις το ξυλόφωνο και το βάζεις να συνδιαλέγεται με τις σάλπιγγες του κάτω κόσμου και εξπερματώνει το σύμπαν. Και δεν τελειώσαμε. Έχει κι άλλο. Γιατί η ιδιοφυΐα είναι ανεξάντλητη. Γίνεται λοιπόν η σφήνα. Και πάνε για να σκοτώσουν τον Ξέρξη σε μια ίστατη προσπάθεια να σώσουν οτιδήποτε αν σώζεται. Και ξεκινάει ο Χατζηδάκης και βάζει τότε το βαρύ θέμα. Το θέμα των οπλιτών, το βαρύ Μάρς. Αλλά δεν το δίνει full power στην ορχήστρα, το κρατάει στα ξύλινα. Πού λέτε ότι το βάζει full power, full force? Πότε? Στο κοντινό. Στο κοντινό του Λεωνίδα. Ξυλόφωνο. Και το λάφθη μαζί. Βγάζεις το Όσκαρ που το δίνεις. Γεια σας. Μα δεν θα κάνουμε την εκδήλωση κανονικά? Όχι ρε, ποια εκδήλωση? Είναι πάρτι και φύγε ρε. Έλα στο πάρτι κατευθείαν, άστο, πάμε για το πάρτι κατευθείαν. Ποια εκδήλωση τώρα και αυτά, το παίρνεις και φεύγεις. Διότι κύριε, αυτά είναι ανήκουστα, είναι πρωτοποριακά. Είναι προνόμιο μόνο των πολύ ολίγων και των πολύ ιδιοφυών. Θα πεθάνω! Και τώρα τα δυσάρεστα. Αυτό το έπος δεν έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Ούτε σε CD, ούτε σε βινίλιο.
Εάν είναι προσωπική επιλογή του Χατζηδάκη, δηλαδή το έχει αποκηρύξει γιατί μπορεί να μην του άρεσε, να λέει αυτό δεν μπορεί να κυκλοφορήσει ποτέ. Είναι σεβαστό, αλλά δεν πρέπει να το πάρουμε σοβαρά υπόψη. Γιατί δεν πρέπει να παίρνουμε κανέναν καλλιτέχνη, κανέναν δημιουργό που εκφράζει άποψη για το δημιούργημά του. Ο Τσαϊκόφσκι έχει αποκήρυξει τον Καρδιοθράφστη. Ο Σωστακόβιτς το κονσέρτο για πιάνο νούμερο 1. Ο Μέλβιλ το Moby Dick. Ο Σπίλμπεργκ το Indiana Jones το 2. Δηλαδή, και είναι μια ολόκληρη στραπιά. Απαγορεύεται, όχι, δεν μπορεί. Εσύ το γράψες, άσε να το κρίνουν άλλοι, όχι εσύ. Εάν έχουν χαθεί τα tapes, τα original και δεν μπορεί να κυκλοφορήσει, τότε θα πρέπει να γίνει επανεκτέλεση. Η επανεκτέλεση είναι κάτι πολύ συνηθισμένο. Υπάρχουν εταιρείες που ειδικεύονται και ορχήστρες και μεγάλοι μαέστροι που ειδικεύονται στο να κάνουν επανεκτελέσεις κλασικών Golden Age score. Το Ben Hur έχει γίνει, το El Cid έχει γίνει, το Taras Bulba έχει γίνει, ο Γέρος Κιθάρας έχει γίνει. Και υπέροχες ορχήστρες. Μιλάμε τώρα για τη Φιλαρμονική της Πράγας, μιλάμε τώρα για τη Royal Scottish Orchestra. Μπορεί να γίνει αυτό. Και υπάρχουν και ενορχιστρωτές που το κάνουν εξακοής την ενορχίστρωση, ακόμα και αν έχει χαθεί η παρτιτούρα μέσω ταινίας. Εάν υπάρχουν τα tapes και βγει, αλλά θα είναι κρίμα να βγει το αυθεντικό και να μην γίνει επανεκτέλεση. Γιατί ο ήχος είναι κακός, η ορχήστρα είναι φθηνιάρικη, είναι μικρή ορχήστρα και χάνεται αυτός ο πλούσιος ήχος και ο όγκος που θέλει αυτή η δουλειά, αυτό το έπος για να λάμψει. Και αν υπάρχει εκεί πέρα έξω ένας πλούσιος φίλος του Χατζηδάκη που 50, 60, 70 χιλιάρικα δεν πάει παραπάνω. Τόσο είναι, το ξέρω δηλαδή, τόσο κοστίζουν αυτά. Που έχει 60-70 χιλιάρικα που είναι μεροκάματο για αυτόν, που σίγουρα υπάρχει. Κάποιος πλούσιος φίλος του Χατζηδάκη δεν υπάρχει περίπτωση. Θα πρέπει κάποια στιγμή, τουλάχιστον να γίνουν κάποιες ενέργειες, να επανεκδοθεί αυτό το αριστούργημα. Είναι κρίμα. Είναι πραγματικά κρίμα. Πρέπει να υπάρχει. Πώς θα το κάνουμε? Ας ελπίσουμε ότι κάποια στιγμή πρέπει να βγει στο φως. Τεράστια δουλειά. Τεράστια δουλειά. Μιλάμε τώρα για ένα σκορ 40 λεπτών. Πάνω από 60-70 χιλιάδες δεν πάει το κόστος. Το αξίζει, πιστεύω, ο Χατζηδάκης αυτό. Αυτά τα λεφτά τα αξίζει. Γεια χαρά.